Το σκοτώσαν το παιδί και το παρετήσανε. Η μητέρα του άτυχου εκπαιδευτή οδήγησης ξεσπά για μία ακόμη φορά σε βάρος του πρώτου κατηγορουμένου και της οικογένειάς του. Με την ακροαματική διαδικασία να τεινάζεται στον αέρα, όταν ο κατηγορούμενος βγήκε από την αίθουσα και διαπληκτίστηκε με την ηλικιωμένη γυναίκα στο διάδρομο. Στο εδόλιο κάθονται τέσσερις στενοί φίλοι του άτυχου 37χρονου Γιώργου Ξηδάκη που βρέθηκε νεκρός στη λεωφόρο Σενετάκη στο Ηράκλειο πριν από 5 χρόνια. Με ένα σκηνικό που αρχικά παρέπεμπε σε εκτροπή της μοτοσυκλέτας που οδηγούσε το άτυχο θύμα. Το τι συνέβη, εμείς εξήγηση δίνουμε τι συνέβη με βάση συγκεκριμένα περιστατικά και με συγκεκριμένα ευρήματα. Οι μάρτυρες της υπερασπίσεως λένε ότι δεν ξέρουμε τι συνέβη και έφυγε από το δρόμο. Πιθανώς λέει να ήταν αφηρημένος. Αυτά δεν εξηγήσει. Ωστόσο, τα στοιχεία που προσκόμισαν ο τεχνικός σύμβουλος που προσέλαβε η οικογένεια του άτυχου παλικαριού και ο συνήγορός κάνουν λόγο για σύγκρουση της μοτοσυκλέτας με το αυτοκίνητο ενός εκ των στενών φίλων του 37χρονου, με τους οποίους μάλιστα είχε συναντηθεί νωρίτερα. Πέραν ότι τον σκοτώσαν τον άνθρωπο και τον αφήσαν απροστάτευτο και πέθανε μετά από ώρες από αιμορραγία, προσπαθήσαν να σπηλώσουν και τη μνήμη του, ότι παρότι ήταν δάσκαλος σχολής οδηγών, δεν γνώριζε να χειρίζεται και να υπεύει δίκαιη μοτοσυκλέτα, δεν γνώριζε τον τρόπο ισορροπίας, δεν ήξερε μηχανολογία. Σύμφωνα με το κατηγορητήριο, αφού το άτυχο θύμα εξφενδονίστηκε στο πλάι του δρόμου, τον εγκατέλειψαν αβοήθητο για να πεθάνει ώρες αργότερα μαρτυρικά. Αλλά ο Θεός όμως δεν αλυσμονεί. Όλα θα τα κάνει δίκαια. Οι τέσσερις κατηγορούμενοι που αρνούνται ότι ευθύνονται για την τραγική κατάληξη μιλούν για σενάρια επιστημονικής φαντασίας. Τέτοιου είδους σενάριο δεν έχω εντοπίσει ποτέ στην καριέρα μου. Πρόκειται για ένα σενάριο που το πιστέψανε δυστυχώς οι οικοί και κάποιοι εκμεταλλεύτηκαν τον πόνο τους. Δηλαδή, τους πουλήσανε μία έκθεση ότι έχει γίνει το τροχαίο με συγκεκριμένα στοιχεία, τα οποία στοιχεία τα έχουν οι ίδιοι δημιουργήσει εξ αρχής. Από την πρώτη στιγμή πιστεύουμε ότι δεν φταίνει κατηγορούμενοι, δεν έχει τελεστεί η πράξη. Είναι μια άποψη της πολιτικής αγωγής και του τεχνικού συμβούλου. Είναι σε εικασίες, δεν αποδεικνύεται από πραγματικά περιστατικά. Αρνούνται κάθε παρουσία τους στο χώρο του δυστυχήματος, αλλά και το στοιχείο στο οποίο βασίστηκε η ποινική δίωξη σε βάρος τους. Τα ίχνη σύγκρουσης που υπέδειξε ο πραγματογνώμονας της οικογένειας του θύματος στη μοτοσυκλέτα και το αυτοκίνητο ενός εκ των κατηγορουμένων. Προσπαθήσαμε σήμερα να αποδείξουμε τα ακράδαντα στοιχεία που είχαμε και που ταυτοποιούσαν ότι τα οχήματα ήρθαν σε επαφή, δηλαδή το δίκυκλο όχημα του Θανών δασκάλου οδηγών με το επιβατικό όχημα αρχικά και μετά με μια πλάγια επαφή με το προπορευόμενο φορτηγό για το οχήμα. Σε κλίμα ένταση, το δικαστήριο διέκοψε τη συνεδρίαση, η οποία θα συνεχιστεί στις 16 Ιουνίου.